Αν το διάβαζε η μάνα του, δεν θα είχε πρόβλημα. Μα φυσικά και έχει μαθησιακές δυσκολίες. Κοίτα τους γονείς του. Πόσες φορές έχεις ακούσει αυτές τις φράσεις? Ας εξηγήσουμε αυτό το λεπτό αλλά κρίσιμο θέμα που αφορά βαθιά τους γονείς αλλά και τους εκπαιδευτικούς. Η αλήθεια είναι πως οι μαθησιακές δυσκολίες έχουν νευρολογική και γενετική βάση. Δεν είναι αποτέλεσμα αδιαφορίας ή έλλειψης κανόνων στο σπίτι. Πρόκειται για νευροαναπτυξιακές διαταραχές. Ωστόσο, ενώ οι γονείς δεν ευθύνονται για την ανάπτυξη μαθησιακών δυσκολιών, παίζουν καθοριστικό ρόλο στον τρόπο ή στο βαθμό που θα εκδηλωθούν αυτές οι δυσκολίες. Ποιος είναι ο ρόλος των γονέων? Πάμε να δούμε. Υποστήριξη. Οι γονείς οφείλουν να ενθαρρύνουν και να ενισχύουν την αυτοπεποίθηση των παιδιών. Ενεργή συμμετοχή. Η διαρκή συνεργασία με τους δασκάλους ή η παροχή βοήθειας με το διάβασμα στο σπίτι συμβάλλουν στην υπερπίδηση αυτών των δυσκολιών. Επαγγελματική βοήθεια. Οι γονείς πρέπει να απευθυνθούν σε ειδικούς, όπως ειδικούς παιδαγωγούς, λογοθεραπευτές ή ψυχολόγους, οι οποίοι μπορούν να βοηθήσουν το παιδί εξατομικευμένα. Ενημέρωση. Μόνο με τη σωστή ενημέρωση μπορούμε και να κατανοήσουμε τις ανάγκες των παιδιών, αλλά και να λάβουμε τις σωστές αποφάσεις. Αποδοχή. Η αποδοχή του παιδιού και της κατάστασής του ενισχύουν την αυτοεκτίμησή του και τη θέλησή του για προσπάθεια. Η στήριξη ξεκινάει από τη γνώση. Ποια είναι η πιο άδικη φράση που έχεις ακούσει για ένα γονιό?